Τζοάννα Άνταμς. Το 1972 παρουσίασε καρκίνο μαστού σε ηλικία 44 ετών. Μετά από 2 χρόνια έπαψε να είναι μαζί μας. Μέρι Πίτερσον. Το 1996 σε ηλικία 42 ετών παρουσίασε και αυτή καρκίνο μαστού. Την έχουμε μαζί μας όμως μέχρι σήμερα. Η επιστήμη έχει καταφέρει να παρατείνει τη ζωή του ασθενούς τουλάχιστον στο διπλάσιο σε σχέση με πριν 20 χρόνια. Ευελπιστούμε οι ασθένειες αυτές στο μέλλον να γίνουν χρόνιες παθήσεις. Στο παρελθόν, ο αγώνας με την νόσο τελείωνε στο πρώτο σφύριγμα. Η πρόοδος στην ιατρική μας έχει εξασφαλίσει την παράταση. Ο αγώνας δεν τελειώνει με το πρώτο σφύριγμα. Έχουμε δει πολλές νίκες μετά από αυτό. Έχουμε δει απίστευτες εξελίξεις με αντιπάλους γίγαντες. Το αθλητικό πνεύμα μέσα από την ιστορία έχει να μας διδάξει πολλά. Πίστη, ελπίδα και επιμονή για την νίκη με βάση την ομαδική πορεία. Τα ελπιδοφόρα αποτελέσματα και οι εξελίξεις στον τομέα της ιατρικής έχουν επιτευχθεί με ομαδικό πνεύμα. Έτσι, στο μέλλον η παράταση θα είναι η συνέχεια στη ζωή. Σαν να μη σφύριξαν ποτέ. Σαν να μην έληξε ο αγώνας. Σαν να είμαστε ακόμα στο παιχνίδι. Σήμερα στην παράταση όλα παίζονται. Ακόμα και στην παράταση έχεις πολλά να ζήσεις. Ακόμα και στην παράταση μπορείς να κερδίσεις.